εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεύθερος. Συλλέψετε άνθρωπος από το έργο αυτού και την εργασία αυτού έως εις πέρας. Πρόσχομαι, Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Σοφία, Της Θεσσαλονικής Δευτέρας Επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. πρόσχομαι. Αδελφοί, παραγγέλωμεν ημίν, εν ονόματι του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, στέλεστε ημάς από παντός αδελφού ατάκτος περιπατούντος, και μη κατά την παράδοση, ειν παρέλαβον παρήμον, ότι αυτοί γάρ, είδατε πως δίμημίστε ημάς, ότι ούκ υπακτήσαμεν εν ημίν, δε δωρεάν άρτον εφάτομεν παρατινός, αλλά εν τόπο και μόχθο νύχτα και ημέραν εργαζόμενοι, προσωμοί επιπαρήστε. Λοιπόν, κυρία Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε, αγαπημένοι μας Ολυμπιονίκες, κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί μας αθλητές και προπονητές, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση, η οποία έχει ιδιαίτερη σημασία για μας, αφού στους δύσκολους αυτούς καιρούς που ζούμε, καταβάλλοντας πολλές προσπάθειες, καταφέραμε με τη στήριξη των μελών μας να αγοράσουμε 2 αγωνιστικά σκάφη, ένα κοπηλατικό και ένα ιστιοπλοϊκό, τα οποία θα ενισχύσουν τις προσπάθειες των αθλητών μας. Θέλω επίσης να συγχαρώ τους αθλητές μας για τις εξαιρετικές τους διακρίσεις στα παγκόσμια και στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Γεγονός που επιβεβαιώνει τη σωστή λειτουργία των αθλητικών μας τμήματων. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω την πολιτεία, το Δήμο και τις ομοσπονδίες που είναι πάντοτε κοντά μας, όντας αρρωγή του έργου μας. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Των αθλητών μας, ο Ελληνικός Ναυτικός Όμιλος Αιγυπτιωτών τιμά του Σπύρο Γιάνναρο, Παναγιώτη Μαγδανή, Λευτέρη Κόνσολα και Γιώργο Κόνσολα για την κατάκτηση του χρυσού μεταλλίου στην κατηγορία τετραπλό σκι ελαφρών βαρών στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Κοπηλασίας το 2014. Παρακαλώ τον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης, κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη. Ευχαριστούμε τον Υπουργό. Συνεχίζουμε με τη βράβευση της κοπηλάτριας Σοφίας Ασουμανάκη για την κατάκτηση της 4ης θέσης στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Νέων στο άθλημα της κοπηλασίας. Παρακαλώ την αναπληρωτή Υπουργό Εθνικής Άμυνας, κυρία Κόφη Γεννηματά, να κάνει την βράβευση. Ευχαριστούμε την Υπουργό. Συνεχίζουμε με τη βράβευση του ιστιοπλώου Γιώργου Μαστραντονάκη για την κατάκτηση της 1ης θέσης στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Laser Standard Ανδρών και της 7ης θέσης στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Laser Standard Ανδρών. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Αλήμου, κύριο Κονδύλη, να κάνει την απονομή. Ευχαριστούμε, Δημαρχέ. Και ο Ελληνικός Ναυτικός Όμιλος Αιγυπτιωτών τιμά τους αθλητές του τμήματος Κανόε Καγιάκ για την κατάκτηση της πρώτης θέσης στο πρώτο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Οκεανικού Καγιάκ για το έτος 2014. Παρακαλώ τον Ολυμπιονίκη κύριο Πύρο Δήμα να κάνει την απονομή.
Εκτός από Ολυμπιονίκης ο Πύρος, έχω και ευχάριστα νέα. Είναι και καινούριο μέλος μας του ομίλου. Οπότε... Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας. Εύχομαι στους αθλητές μας καλή συνέχεια στις προσπάθειές τους και καλή δύναμη σε όλους μας. Ευχαριστώ πολύ.